Από την πρώτη στιγμή που χθες το βράδυ έφτασαν πληροφορίες στα γραφεία των ρωσικών μέσων ενημέρωσης ότι ακούγονται εκρήξεις στην περιοχή Χμελνίσκι, κοντά στο Στάρο Κωνσταντινόφ, υπήρξαν εκτιμήσεις οι οποίες και έλεγαν ότι το πιο πιθανό είναι να διεξάγεται ρωσική πυραυλική επίθεση εναντίον ενός αεροδρομίου που βρίσκεται εκεί και το οποίο χρησιμεύει ώστε να αφοδιάζει τα ουκρανικά αεροσκάφη Sukhoi 24 με πυράβλους Cruise Storm Shadow. Αυτές τις αναρτήσεις των ρωσικών μέσων ήρθε να επιβεβαιώσει σήμερα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας μέσω της καθημερινής έκθεσης που δίνει στη δημοσιότητα, λέγοντας ότι όντως χτυπήθηκαν στόχοι στην περιοχή Χμελνίσκι και πιο συγκεκριμένα αποθήκες καυσίμων αεροσκαφών που βρίσκονται κοντά στο Στάρο Κωνσταντινόφ και οι οποίες καταστράφηκαν. Είναι δε εντυπωσιακό και πρέπει να το επισημάνουμε ότι κατά τη χθεσινή ημέρα, κατά την οποία, όπως αναφέρει η ρωσική ανακοίνωση, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας πραγματοποίησαν συγκεντρωτικά πλήγματα με όπλα ακριβίας μεγάλης εμβέλειας που εξαπολύθηκαν από εναέρια και θαλάσσια μέσα κατά αεροδρομίων, σημείων διοίκησης και ανάπτυξης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, εργαστηρίων συναρμολόγησης και χώρων αποθήκευσης μη επανδρομένων σκαφών, καθώς και πυράβλων, οπλισμού και στρατιωτικού υλικού προερχομένων από ευρωπαϊκές χώρες και τις ΗΠΑ. Υπήρξαν πάρα πολλές ερασιτεχνικές καταγραφές βίντεο από Ουκρανούς πολίτες που έδειχναν τους ρωσικούς πυράβλους Cruise να ασκίζουν τον Ουκρανικό ουρανό και να κατευθύνονται προς τους στόχους τους. Και αυτή η εικόνα με το φως της ημέρας να φαίνονται ολοκάθαρα ρωσικοί πύραυλοι να περνούν ανενόχλητοι πάνω από ουκρανικές περιοχές, αν μη τι άλλο, είναι σίγουρα μια επίδειξη δύναμης της Μόσχας, θέλοντας να πει ότι η Ουκρανία δεν έχει την ικανότητα να τους αναχαιτήσει και να σταματήσει αυτές τις πυραυλικές επιθέσεις. Τέλος, μια ακόμα πολύ σημαντική είδηση όσον αφορά τις εξελίξεις στην περιοχή της Ζαπορίζια είναι ότι το Ρωσικό Υπουργείο είπε πως μετά την αποτυχημένη επίθεση των Ουκρανών βόρεια του Ραμποτίνο, κατά την οποία συμμετείχαν έως και 3 τάγματα των τακτικών δυνάμεων από τις Ουκρανικές στρατηγικές εφεδρείες και έχοντας υποστεί μεγάλες απώλειες, οι Ουκρανοί δεν προέβησαν κατά τη διάρκεια της νύχτας σε κάποια νέα επίθεση, αλλά προσπαθούν να αντασυνταχθούν και να αποκαταστήσουν τη μαχητική τους ικανότητα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι μάχες είναι πλέον σφοδρότατες και μπαίνουμε πια στο χρονικό διάστημα της κυρίας αντεπίθεσης. Όπως και να έχει, οι Ρώσοι λένε ότι αν και δύσκολα κρατάνε ακόμα τις θέσεις τους, ενώ η Ουκρανία ρίχνει όλο και περισσότερες δυνάμεις στη μάχη.